Ευχαριστώ, κυρία Πίτροπε. Έχετε αναφέρει ότι πρέπει να αναπτύξουμε τις σχέσεις μας με την Τουρκία. Ερωτώ ευθέως, έχει αποσύρει έστω και έναν Τούρκο στρατιώτη? Έχει παραδώσει τους αγνοούμενους πίσω στις οικογένειές τους? Έχουν σταματήσει τους φετερισμούς των περιουσιών που κατέχουν παράνομα? Έχουν τερματίσει τις παράνομες διεκδικήσεις? Έχουν εγκαταλείψει την εργαλειοποίηση του μεταναστευτικού και των επικισμών των κατεχομένων? Έχουν τερματίσει τη βεβήλωση χριστιανικών ναών και τη μετατροπή τους σε στάβλους? Έχουν επιστρέψει έστω και μια σπιθαμή γης που κατέχουν παράνομα στην Κυπριακή Δημοκρατία? Άρα, ποιες σχέσεις μπορεί να συνάψει η Ευρώπη των δημοκρατικών αρχών και αξιών, των ελευθεριών, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων με αυτούς που έχουν βάψει τα χέρια τους και την ιστορία τους με αίμα και εγκλήματα πολέμου? Τέλος, πώς σχολιάζετε την παράνομη επίσκεψη Ερντογάν στα κατεχόμενα πριν λίγες μέρες και αν θα το θέσετε ενώπιον του στην επίσκεψη που θα πραγματοποιήσετε στην Τουρκία? Και μη σας ξεγελάει ότι η αντιπολίτευση στην Τουρκία αποτελεί κάτι καλύτερο, καθώς οι επεκτατικές τους διεκδικήσεις παραμένουν ίδιες.